Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Η σημερινή συνταγή που θα ετοιμάσω θα μπορούσε να είναι δυνητικά και μια εορταστική. Θα κάνουμε χοιρινό στη γάστρα με δαμάσκηνα και ένα πάρα πολύ ωραίο πιλάφι, ατζέμ, έτσι όπως το έκανε η γιαγιά μου. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε το κρέας. Είναι χοιρινή παντσέτα, την οποία την έχουμε κόψει σε 2 κομμάτια. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο επάνω και ένα μίξ πιπεριών από κόκκινο και πράσινο πιπέρι. Όπως πάντα ζεσταίνουμε πρώτα πολύ καλά το τηγάνι και όπως είναι το κρέας απλά θα του δώσουμε χρώμα. Δεν μας ενδιαφέρει να ψηθεί εντελώς μέσα, μόνο να πάρει χρώμα. Το τηγάνι ζεστάθηκε, ξεκινάμε πρώτα από την πλευρά που έχουμε βάλει τα πιπέρια και είναι η πλευρά από το χοιρινό που έχει το περισσότερο λίπος. Όσο λοιπόν έχουμε το κρέας στο τηγάνι, πάμε να προετοιμάσουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Έχουμε 4 φέτες μπέικον, το οποίο θα το κόψουμε σε ζουλιέν. Κρεμμύδι, το οποίο το κόβουμε πεϊζάν. Ένα σκόρδο, το οποίο θα το κρατήσουμε μαζί με τη φλούδα και φυσικά τα δαμάσκηνα, τα οποία είναι χωρίς κουκούτσι. Τα κόβουμε στα 2. Πάμε λίγο να δώσουμε καλύτερο χρώμα, γυρίζοντας το κρέας από όλες τις μεριές. Λοιπόν, το πρώτο βήμα έγινε, πάμε να φέρουμε τη γάστρα και θα τα τοποθετήσουμε όλα εκεί πέρα μέσα. Βάζουμε πρώτα το κρέας. Και στο ίδιο τηγάνι, χωρίς να πλύνουμε τίποτα, βάζουμε το κρεμμύδι. Προσθέτουμε και το σκόρδο και μπορούμε να συμπληρώσουμε με λίγο ελαιόλαδο. Όσο σοτάρονται τα κρεμμύδια, με το που αρχίζουν και καραμελώνουν, δηλαδή παίρνουν λίγο χρώμα, ρίχνουμε και το μπέικον. Λίγα βότανα για τη γεύση αλλά και για τη μυρωδιά και τέλος προσθέτουμε τα δαμάσκηνα. Λίγο από το μείγμα από τα πιπέρια, το πράσινο και το κόκκινο πιπέρι, προσθέτουμε λίγο μέλι και το λευκό κρασί. Λίγο ρίγανη, λίγο θυμάρι και ένα κλωναράκι από το δεντρολίβανο. Και φυσικά λίγο αλάτι. Βάζουμε και λίγο νερό. Τώρα αυτό θα το ψήσουμε στους 180 βαθμούς. Θα το κατεβάσουμε μετά από 1 ώρα στους 160 και θα το αφήσουμε για ακόμα 1,5 ώρα στους 160 βαθμούς. Μέχρι τότε πάμε να κάνουμε το ατζέμ πιλάφι. Ζεσταίνουμε ελαφρώς την κατσαρόλα σε μέτρια προς χαμηλή θερμοκρασία. Βάζουμε ελάχιστο λάδι και υπολογίζουμε 50 γραμμάρια το άτομο για ρύζι. Ανάλογα πόσα άτομα είμαστε, κάνουμε τον πολλαπλασιασμό και το βρίσκουμε. Αυτή θα είναι και η ποσότητά μας. Ρίχνουμε λοιπόν το ρύζι μέσα. Στην προκειμένη περίπτωση έχω χρησιμοποιήσει μπασμάτι και σοτάρουμε ελαφρώς το ρύζι, έτσι ώστε να του δώσουμε ουσιαστικά μια θωράκιση και να θωρακίσουμε το άμυλο. Με την κουτάλα προχωράμε μπροστά ώστε να δημιουργήσουμε ένα βουναλάκι. Εκεί λοιπόν ρίχνουμε νερό μέχρι να καλυφθεί το βουναλάκι από το ρύζι που έχει σχηματιστεί μέσα στην κατσαρόλα. Να εξέχει ελάχιστο έξω από την επιφάνεια του νερού. Θερμαίνουμε ένα μικρό τηγανάκι, βάζουμε ελάχιστο λάδι, ανακατεύουμε και σοτάρουμε το φιδέ μέχρι να πάρει ένα χρώμα όπως είναι ο φλοιός από το αμύγδαλο. Και προσθέτουμε το φιδέ μέσα στο νερό. Στο ίδιο τηγανάκι ξαναζεσταίνουμε και βάζουμε λίγο από το κουκουνάρι. Μερικά δευτερόλεπτα αρκούν. Με
το που θα αρχίσει να κοχλάζει το νερό από το ρύζι, ανακατεύουμε μία φορά αφού έχουμε βάλει μέσα όλα τα υπόλοιπα υλικά και δεν το ξαναπειράζουμε μέχρι να τελειώσει. Βάζουμε και τις σταφίδες και χαμηλώνουμε τη φωτιά στο μέτριο. Το τελευταίο υλικό που θα προσθέσουμε, για όποιον θέλει, είναι ελάχιστη κανέλα μέσα στο ρύζι. Βρισκόμαστε τώρα στο σημείο που έχει εξατμιστεί σχεδόν όλο το νερό, έχουν δημιουργηθεί κάποιες μικρές τρύπες πάνω στην επιφάνεια του ρυζιού και σε αυτό εδώ το σημείο πάμε να προσθέσουμε βούτυρο, να κλείσουμε εντελώς το μάτι και να βάλουμε το καπάκι. Θα το αφήσουμε σκεπασμένο για 15-20 λεπτά και φυσικά δεν θα το ανακατέψουμε μέχρι τότε. Το κρέας είναι έτοιμο, μουσικό μυρίζει. Πάμε να το στήσουμε. Αυτό ήταν λοιπόν το πιάτο μας για σήμερα. Χοιρινό σιγομαγειρεμένο στη γάστρα με δαμάσκηνα, μπέικον και ένα ατζέμ πιλάφ που θα το συνοδεύσει. Εύχομαι να το απολαύσετε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.